Σήμερα θα δούμε το DJI Mavic Mini που είναι ένα drone των 400 ευρώ. Είστε στο Experience Unboxing GR και πάμε να το δούμε. Αρχικά να πω ότι έχω την έκδοση combo των 480 ευρώ που έχει περισσότερα πράγματα και πάμε να δούμε τι έχει. Κάτι που δεν έχει πρώτον η combo έκδοση είναι ότι δεν έχει πολλές 3 μπαταρίες που έχει εδώ και κάτι ακόμα δεν έχει, δεν θυμάμαι, αλλά νομίζω ότι οι μπαταρίες είναι το βασικό που του λείπει. Λοιπόν, αυτό είναι το drone, έχει εδώ πέρα τα φτερά, εδώ πέρα το ανοίγουμε. Λοιπόν, από πίσω τι έχουμε μια θύρα micro USB και μια micro SD. Εδώ πέρα κάτω έχουμε το φως. Λοιπόν, μετά στις άκρες έχουμε αυτά που απορροφάνε τον αέρα για να μην ζεσταίνεται η μπαταρία. Και μετά εδώ πέρα έχουμε το τζαμάκι της κάμερας, που αυτό δεν πρέπει να το έχουμε στις πτήσεις. Λοιπόν, πάμε να δούμε και τι άλλο έχει. Μετά έχει το control που είναι πάρα πολύ στιβαρό και έχει εδώ πέρα κάτω τη βάση, έχει εδώ πέρα τα sticks που τα βάζουμε βιδωτά εδώ πέρα και μετά έχουμε και την μπαταρία που πατάμε εδώ πέρα και βγαίνει και μετά έχει είναι σαν power bank, έχει και USB και αυτό είναι και αυτό. Αυτό είναι. Μετά πάμε να δούμε και τι έχει μέσα. Πρώτα να πω ότι δεν έχει ανταλλακτικά η κανονική έκδοση. Αντί η combo έχει όλα τα κατάλληλα εργαλεία. Έχει αυτά είναι τα sticks εδώ πέρα. Έχει ανταλλακτικούς έλικες. Έχει 3 καλώδια. Ένα που είναι από micro USB, όμως δικιά τους έκδοση σε lighting USB. Μετά έχει μια από micro USB σε micro USB και μετά από micro USB σε Type-C. Και μετά έχουμε και αυτά την προστασία του που τη βάζουμε κάπου εκεί πέρα στο drone για να μπορεί να πετάξει πιο εύκολα. Τη βάζουμε δηλαδή εδώ πέρα κάπου. Και λοιπόν θα το δούμε και σε πτήση.